Γεια σας. Ένας τρόπος για να αναπτύξετε την αυτοπειθαρχία και να μείνετε αφοσιωμένοι και εστιασμένοι στο να κάνετε αυτό που γνωρίζετε ότι χρειάζεται να κάνετε, είναι να κρατάτε τον εαυτό σας υπόλογο. Στο 27ο MLM Tip είχα μιλήσει για τη σημασία της πειθαρχίας στη δουλειά μας. Μπορείτε να δείτε το βίντεο εδώ, αν το βλέπετε στο YouTube. Αν και σίγουρα θέλουμε να είμαστε καλοί με τον εαυτό μας, δεν θέλουμε να το μαλώνουμε, θέλουμε επίσης να βεβαιωθούμε ότι θα κρατάμε τον εαυτό μας υπόλογο. Αυτό σημαίνει ότι αν κατά λάθος παρακολουθήσαμε 3-4 συνεχόμενα επεισόδια από την αγαπημένη μας σειρά τη μία μέρα, τότε θα πρέπει τις επόμενες ημέρες να αναπληρώσουμε το χαμένο χρόνο δουλεύοντας πιο σκληρά. Αυτό που λέω συχνά σε ανθρώπους που προπονώ προσωπικά είναι ότι σίγουρα είναι πολύ σημαντικό να καθορίσουμε κάποιους στόχους και να σχεδιάσουμε ένα πλάνο δράσης. Ωστόσο, αν δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να λογοδοτούμε κάπου, χωρίς να μας κρίνουν φυσικά, να έχουμε κάποιον τρόπο δηλαδή να αναφέρουμε σε εβδομαδιαία τουλάχιστον βάση το τι κάνουμε, τότε είναι πολύ πιθανόν οι προσπάθειές μας να αποτύχουν. Αν θέλετε να μάθετε πώς μπορώ να σας βοηθήσω, να είστε πιο συνεπείς στο πλάνο δράσης το οποίο έχετε σχεδιάσει και πώς μπορώ να σας κρατάω υπεύθυνους, υπόλογους, χωρίς να σας κρίνω, τότε ζητήστε μια επιχειρηματική ανάλυση, είναι δωρεάν. Μπείτε στο GreekCoach.gr / free, συμπληρώστε τη φόρμα και θα σας καλέσω για να προγραμματίσουμε μια 45 λεπτή δωρεάν επιχειρηματική ανάλυση. Μπείτε στο GreekCoach.gr /free. Πολύ συχνά στους πελάτες μου και στους συνεργάτες της ομάδας μου που προπονώ προσωπικά, κάνω τις εξής τρεις ερωτήσεις. Πρώτον, ποιος ή τι θα σε βοηθήσει να πραγματοποιήσεις τις δράσεις και το πλάνο που έχεις δει ότι χρειάζεται να ακολουθήσεις. Δεύτερον, τι είναι αυτό που μπορεί να στέκεται εμπόδιο στο δρόμο σου για την επιτυχία και πώς μπορείς να το ξεπεράσεις αυτό. Και τρίτον και πιο σημαντικό, πώς θα κρατάς τον εαυτό σου υπόλογο. Όταν έχετε ένα προπονητή, είτε αυτός είναι κάποιος έμπειρος συνεργάτης από τη γραμμένη αδοχή σας, είτε είναι ένας προπονητής τον οποίο έχετε προσλάβει, σίγουρα έτσι έχετε έναν τρόπο να κρατάτε τον εαυτό σας υπόλογο σε εβδομαδιαία βάση. Κάποιες φορές όμως χρειάζεται να αναφέρουμε και να κρατάμε τον εαυτό μας υπόλογο ακόμα και καθημερινά. Πώς μπορεί λοιπόν να γίνει αυτό σε καθημερινή βάση? Κάποιοι το κάνουν με λίστες, δηλαδή γράφουν σε μία λίστα το τι έχουν να κάνουν κάθε μέρα και στο τέλος της ημέρας βλέπουν ποιες από αυτές τις εργασίες έχουν ολοκληρώσει και ποιες όχι. Αυτό τους βοηθάει στο να πειθαρχούν στη δράση, στο να είναι συνεπείς και να σκέφτονται ότι στο τέλος της ημέρας θα πρέπει να γράψω το τι έχω κάνει και τι δεν έχω κάνει. Κάποιοι μπορεί να αναφέρουν σε κάποιο φίλο ή στους γονείς, σε κάποιο γονιό. Κάποιοι δεσμεύονται π.χ. στο Facebook ή γράφοντας κάποιο blog ότι ξέρεις κάτι, δεσμεύομαι να κάνω αυτά και κάθε μέρα γράφουν το τι κάνουν. Κάτι που κάνω όταν δουλεύω με ομάδες είναι ότι χωρίζω τις ομάδες σε ζευγάρια και τους προτείνω να επικοινωνούν μεταξύ τους καθημερινά, π.χ. κάθε βράδυ και να λένε ο ένας τον άλλον τι έχουν κάνει. Αυτό τους βοηθάει στο να είναι συνεπείς στη δράση, να είναι δεσμευμένοι. Αποφασίστε λοιπόν και δεσμευτείτε να χρησιμοποιήσετε τη μέθοδο που πιστεύετε ότι ταιριάζει καλύτερα σε εσάς και που σας βοηθάει να είστε περισσότερο πειθαρχημένοι. Ο προπονητής σας με εβδομαδιαίες συνεδρίες θα σας βοηθήσει να δείτε αν η διαδικασία που έχετε επιλέξει και το πλάνο που έχετε επιλέξει δουλεύει για εσάς και θα σας βοηθήσει να βρείτε κάτι άλλο αν αυτό δεν δουλεύει. Με ποιο τρόπο λοιπόν εσείς κρατάτε τον εαυτό σας υπόλογο σε καθημερινή βάση? Αφήστε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο, θα χαρώ να το συζητήσουμε. Νομίζω είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα συζήτηση γιατί μπορούμε να μοιραστούμε πολλές ιδέες μεταξύ μας. Αν θέλετε να δείτε πώς μπορώ να σας βοηθήσω να είστε περισσότερο πειθαρχημένοι στη δράση και να έχετε έναν τρόπο να ελέγχετε την πρόοδό σας και τα αποτελέσματά σας, ζητήστε να κάνουμε μια δωρεάν επιχειρηματική ανάλυση διάρκειας 45 λεπτών. Μπείτε στο GreekCoach.gr / free. Είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής και θα τα πούμε στην κορυφή. Γεια σας.